Καλημέρα παιδιά, έχουμε επιστρέψει εδώ πίσω στο χωράφι μας, στο χωριό. Ο καιρός για να μαζέψουμε τις ελιές πλησιάζει, οπότε πρέπει να αρχίσουμε να καθαρίσουμε λίγο τα δέντρα από κάτω. Παράλληλα με αυτή τη δουλειά έχω καθαρίσει αυτό εδώ το δέντρο ήδη, μπορείτε να δείτε. Είναι μια παλιά ελιά, την έχω κόψει πριν αρκετά χρόνια. Την άφησα να ξαναπετάξει, όπως βλέπετε, και είχε γίνει ένα ολόκληρο δάσος εδώ γύρω γύρω, οπότε την καθάρισα και τώρα αυτό που μένει είναι να κεντρώσω τα δέντρα που έχει βγάλει για να γίνει ξανά μια λειτουργική ελιά που θα κάνουμε παραγωγή από αυτήν. Μας τελείωσε εδώ, επιστροφή στο Custom Garage.